Εδώ λοιπόν στο στούντιο του πρώτου προγράμματος αποχαιρετούμε τη Μαριλένα Κουσουλού και υποδεχόμαστε δύο εκλεκτούς καλεσμένους, την κυρία Βίλη Σωτηροπούλου και τον κύριο Βασίλη Παπαδημητρίου, που είναι κοντά μας για να μας μιλήσουν για μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα παράσταση που θα ξεκινήσει σε λίγο στο θέατρο Ηλισσός, το 3% της Βίλης Σωτηροπούλου. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν, από 20 Νοεμβρίου, από ό,τι διαβάζω εδώ στο δελτίο τύπου, τα υπόλοιπα θα μας τα πείτε εσείς, σε ζωντανή σύνδεση της θεατρικής σκηνής με Αγγλία, Γαλλία μέσω Skype, μια site-specific παράσταση με 3 σκηνοθέτες. Όλα αυτά. Όλα αυτά. Από πού να ξεκινήσουμε λοιπόν? Έλατε. Ας ξεκινήσουμε από το ίδιο το έργο αυτό καθεαυτό. Ναι. Αυτό το έργο είναι δικό σας, Ναι, κυρία Σωτηροπούλου, έτσι δεν είναι? Το έγραψα εγώ πέρυσι. Και αναφέρεστε σε έναν τόπο που οι φυλακές έχουν γεμίσει και οι ανελεύθεροι εκτείουν την ποινή τους μόνοι στο σπίτι. Άρα λοιπόν αυτό το σπίτι, να πούμε και για το χώρο, το θεατρικό που στεγάζει αυτή την παράσταση, που θα την στεγάσει το θέατρο Ηλισσός, το οποίο ήταν παλιά ένα σπίτι που μετατράπηκε σε θέατρο και τώρα από θέατρο μετατρέπεται σε σπίτι. Συνδυάζει και τα δύο. Είναι και θέατρο και σπίτι, το σπίτι της ηρωίδας, γιατί το σκηνικό είναι ένα σπίτι. Η ηρωίδα Ξένια, η ηρωίδα μας, ζει το 2040 φυλακισμένη στο σπίτι της. Το 2040. Το 2040 είναι επιστημονική φαντασία και σκληρή πραγματικότητα. Και πολιτική πραγματικότητα ταυτόχρονα. Πολιτική πραγματικότητα, ναι, είναι πολιτικό έργο. Πώς σκεφτήκατε για την συγγραφή του? Τι ήταν το ερέθισμα που σας όθησε στο να το γράψετε αυτό το κείμενο? Τα ερεθίσματα ήταν πολλά. Αφενός η πραγματικότητα που ζούσαμε και ζούμε στη χώρα μας, που είναι σκληρή και αδυσόπιτη θα έλεγα. Και το δεύτερο κίνητρο ήταν η ανάγκη μου με τη μία ηθοποιό να κάνουμε κάτι, να παίξουμε μαζί. Είναι στην Αγγλία η Στέλλα Ιτροκάνα, που έχουμε ξαναπαίξει μαζί σε άλλες παραστάσεις. Ζει εκεί δηλαδή? Ναι, ζει τα τελευταία χρόνια εκεί. Και εργάζεται εκεί. Και εργάζεται εκεί, οπότε ξεκινώντας το τι θα μπορούσαμε να κάνουμε, παράλληλα ζώντας μια πραγματικότητα που ζούσαμε όλη την περισμένη χρονιά και ζούμε, ξεκίνησα να γράφω. Και έτσι σιγά σιγά γεννήθηκε αυτό το έργο, το 3%, σαν να ήταν έτοιμο βέβαια από καιρό. Ωραία. Εμείς, από ό,τι με ειδοποιεί ο κύριος Μουρελάς, θα πρέπει να διακόψουμε για πολύ λίγο για τους τίτλους των ειδήσεων. Θα είμαστε αμέσως κοντά σας για να μιλήσουμε και με τον Βασίλη Παπαδημητρίου, που είναι ο άλλος σκηνοθέτης της παράστασης. Μείνετε κοντά μας. Συνομιλούμε με την Βίλη Σωτηροπούλου και τον Βασίλη Παπαδημητρίου, βέβαια, που αμέσως τώρα θα του δώσουμε το λόγο, για ένα πολιτικό έργο επιστημονικής φαντασίας που από τις 20 Νοεμβρίου θα παίζεται σε ένα πολύ ενδιαφέροντα χώρο στο θέατρο Ηλισσός, το οποίο είναι ένα σπίτι που είχε γίνει θέατρο και τώρα από θέατρο θα γίνει ένα σπίτι και θα μας αποκαλύψει ένα άλλο χώρο, ο οποίος το 2040 είναι ένα σπίτι φυλακή. Κύριε Παπαδημητρίου, πώς σκεφτήκατε πάνω στη σκηνοθεσία για ένα τόσο περίπλοκο έργο στη σύλληψή του? Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι τα περίπλοκα έργα σου δίνουν περισσότερο υλικό. Και αν έχεις καλό υλικό, έχεις και περισσότερα πράγματα να κάνεις. Αυτό που σκέφτηκα διαβάζοντας το έργο και συζήτησα και με τη Βίλη και με την τρίτη μετά σκηνοθέτρια, ήταν ότι θέλουμε οπωσδήποτε να δώσουμε το στοιχείο του εγκλισμού, το στοιχείο του περιορισμού. Δεν είναι μόνο για μένα η πρωταγωνίστρια της παράστασης, η Ξένια, που είναι φυλακισμένη, αλλά είναι και τα υπόλοιπα πρόσωπα που βλέπουμε, όπως ο ρόλος της Μελίνας, που είναι είτε από τη Γαλλία είτε από την Αγγλία. Τη μία μέρα, την Κυριακή, θα έχουμε σύνδεση με Αγγλία, ενώ τη Δευτέρα θα έχουμε σύνδεση με Γαλλία. Όλοι αυτοί παίζουν στο έργο, έτσι δεν είναι? Ναι, παίζουν. Και μάλιστα αυτό είναι, δεν ξέρω, πρέπει να το ψάξουμε, αν είναι και παγκόσμια πρωτοτυπία, πανευρωπαϊκή, έργο το οποίο να έχει γραφτεί ώστε να υπάρχει οι ρόλοι να έχουν ταυτόχρονη σύνδεση και αλληλεπίδραση διαδικτυακά μεταξύ άλλων χωρών. Είναι κάτι που εγώ πρώτη φορά το συναντώ και έχει ενδιαφέρον. Η άλλη σκηνοθέτης είναι η Ροζαμάλια Κυρίου, πρέπει να το αναφέρουμε και αυτό. Και αυτό που συζητούσαμε είναι ότι
Σίγουρα είναι και οι υπόλοιποι χαρακτήρες είναι εγκλεισμένοι και μάλιστα τους έχουμε δώσει και στα κάδρα που τους βλέπουμε. Είναι σφιχτά κάδρα, εγκλεισμένα, είναι περιορισμένοι. Έχουν υποστεί και αυτή μια μορφή καταπίεσης. Και το έργο φυσικά εκτός από πολιτικό είναι και συμβολικό, μιλάει σε αρκετά επίπεδα. Οπότε πρέπει να ψάχνουμε διάφορους τρόπους για να το υπογραμμίζουμε αυτό. Ωραία. Η έννοια του εγκλισμού πιστεύετε ότι φυσικά πάντα είναι επίκαιρη? Όσο υπάρχει ζωή, όσο υπάρχει ελευθερία, όσο θέλουμε οι άνθρωποι να εκφραζόμαστε ελεύθερα, υπάρχει και η έννοια η αντίθετη του εγκλισμού, όλα αυτά που μας περιορίζουν. Εσείς που το γράψατε το έργο, βιώσατε κάποια έντονη περίοδο στη ζωή σας πίεσης ή παρατηρώντας το περιβάλλον γύρω σας γίνατε μέτοχος αυτής της πίεσης? Παρατηρώντας το περιβάλλον και το που μας οδηγεί ο περιβάλλον χώρος και οι περιβάλλουσες πολιτικές ανά τον κόσμο, διαπιστώνω μια συνεχή τάση εγκλισμού, περιορισμού με εύσχυμους τρόπους, ώστε η ελευθερία να φαίνεται ότι δεν λείπει. Έτσι γίνεται και στην Ξένια. Φαίνεται ότι είναι πολύ ελεύθερη στη φυλακή της, που είναι το σπίτι της, γιατί έχουν γεμίσει φυλακές και είναι πάρα πολύ φυλακισμένοι στα σπίτια τους, όμως της προσφέρουν τα πάντα. Από καλλυντικά, από μπότοξ, από χορηγή, υπάρχουν όλα, αλλά μέσα στο σπίτι. Ο εγκλισμός δεν είναι μόνο γιατί είχε κάποια χρέη, έτσι, για οικονομικούς λόγους, αλλά και για να παραμένει εγκλισμένη. Είναι λοιπόν έτσι και πιο συμβολικό η έννοια του εγκλισμού στο έργο, όπως και η άλλη ηρωίδα, η οποία δεν είναι φυλακισμένη στο εξωτερικό, δουλεύει όμως από το πρωί μέχρι το βράδυ, είναι φυλακισμένη σε έναν τρόπο ζωής που της αφαιρεί οποιαδήποτε σχέση με οποιοδήποτε ανθρώπινο και βρίσκει την Ξένια γιατί έχει ανάγκη από ψυχοθεραπεία, καθώς η ψυχοθεραπεία το 2040 στο έργο βέβαια έχει απαγορευτεί. Λοιπόν, και η Ξένια ήταν ψυχοθεραπεύτρια, το έχει ξεχάσει στα 7 χρόνια που ζει φυλακισμένη. Έχει ξεχάσει τι σημαίνει ψυχοθεραπεία, λέει ψυχοτροπία, δεν θυμάται καλά. Και έτσι ανάμεσα σε δύο πολύ μοναχικές για διαφορετικούς λόγους γυναίκες βλέπουμε έναν πολύ μοναχικό κόσμο που οι άνθρωποι ζουν ξεκομμένοι, περίτεχνα φτιαγμένη αυτή η απομόνωση, ώστε να μην βιώνεται σαν φυλακή όπως ήταν κάποτε, αλλά σαν ένας τρόπος ζωής που καθόμαστε όλοι ήσυχοι στα αυγά μας και περιμένουμε κάτι. Και θα ήθελα να πω ότι αυτό δεν είναι τυχαίο και ούτε είναι κάτι μακρινό, είναι κάτι που μας αφορά πολύ σήμερα. Και ίσως για μας να μην το καταλαβαίνουμε γιατί είμαστε μέσα σε αυτή την κατάσταση. Ίσως να μην καταλαβαίναμε παλιότερα στη Ρώμη το άρτις και θεάματα, που εμείς ως εξωτερικοί παρατηρητές πλέον το βλέπουμε, αλλά είναι κάτι παρόμοιο. Τους προσφέρουν μια διασκέδαση για να την κρατάνε κοντρολαρισμένη. Και έτσι τελικά και εμείς οδηγούμαστε να κλεινόμαστε είτε στον εαυτό μας, όπως είναι η ηρωίδα της άλλης χώρας, είτε να περιοριζόμαστε. Και ένα από αυτά που προσπαθεί να πει το έργο, το οποίο δεν είναι μόνο πολιτικό, λειτουργεί και σε άλλα επίπεδα, είναι και έχει στοιχεία θρίλερ, είναι αυτό ακριβώς, ότι πρέπει λίγο να δούμε το τι γίνεται, μήπως εμείς τι επιτρέπουμε να συμβαίνει στη ζωή μας και αν θέλουμε να τα αλλάξουμε και πώς. Και το πώς είναι για μένα ίσως το πιο ωραίο στοιχείο του έργου. Είναι κάτι τολμηρό που διαβάζοντάς το, φτάνοντας στο τέλος, είπα έργο με πρόταση, η αλήθεια σήμερα, που απλά δεν καταγράφει τα γεγονότα, που απλά δεν ψέγει τις πολιτικές αποφάσεις ανά τον κόσμο, αλλά κάνει προτάσεις. Ωραία. Πριν ακούσουμε μουσική για να περάσουμε και σε μια άλλη ατμόσφαιρα, θέλω να ρωτήσω και τους δύο κάτι που μου γεννιέται από αυτή την κουβέντα που έχουμε τώρα. Μια που δεν το ξέρω το έργο και που όλη η συζήτησή μας για μένα είναι λίγο πιο αφηρημένη. Ας μιλήσουμε για την έννοια του πώς εισπράττουμε τον εγκλισμό οι άνθρωποι γενικότερα, την έννοια της πίεσης και της μη ελευθερίας από την στιγμή που μεγαλώνουμε σιγά σιγά ως παιδιά και θέλουμε να πετύχουμε περισσότερα πράγματα μετά σε ένα κράτος το οποίο αναγκαστικά έχει κώδικες και κανόνες, έτσι δεν είναι? Και που πρέπει να υπάρχει μια κοινωνία. Εκεί επάνω το πώς εισπράτεται προσωπικά αυτή η έννοια από τον κάθε ένα, πιστεύετε ότι είναι και ένα θέμα υποκειμενικό ή εξ αντικειμένου υπάρχει μια φόρμα πίεσης η οποία είναι ως δαμόκλειο σπάθη επάνω μας?
Είναι και τα δύο, είναι και τα δύο και αυτό είναι και το έργο. Είναι και τα δύο, γιατί το έργο ξεκινάει απ' έξω, ότι υπάρχει μια δαμόκλειο σπάθη από πάνω μας και ο δεύτερος πολύ σημαντικός παράγοντας στο έργο είναι η προσωπική, ατομική ευθύνη. Απέναντι στο πώς θα αντιδράσουμε. Απέναντι στο πώς βιώνεις τη ζωή, στο πώς αντιδράς, στο πώς εισπράττεις, τι κάνεις, πόσο αφήνεσαι, πόσο παραιτείσαι, πόσο κάποια στιγμή πρέπει να αφυπνιστείς. Σε οδηγούν οι καταστάσεις είτε στο να βουλιάξεις ακόμα περισσότερο ή στο να αφυπνιστείς κάποια στιγμή. Οι συγκεκριμένες ηρωίδες εδώ αφυπνίζονται και ο ήρωας, τα 4 αυτά πρόσωπα. Στο τέλος, μην μπούμε περισσότερο, το προδώσουμε. Όμως είναι αλήθεια αυτό, υπάρχει στο έργο και οι δύο παράγοντες είναι πολύ σημαντικοί και αυτή είναι βέβαια μια προσωπική μου θεώρηση για τη ζωή. Θεωρώ το συνολικό και το πολιτικό με το προσωπικό και την ατομική στάση πάρα πολύ στενά συνδεδεμένα. Δεν μπορώ να τα δω σε δύο διαφορετικά πράγματα και τρόπο ζωής που δεν αφορά το ένα το άλλο, και ίσως επειδή ακριβώς έχουν διαχωριστεί πάρα πολύ και ζούμε σε μια κοινωνία που ο καθένας λέει εγώ ξέρεις κάνω αυτά στη ζωή μου, μόνο δεν με ενδιαφέρει η πολιτική, ή εγώ είμαι μέσα στην πολιτική και αυτά που λες για την προσωπική δουλειά που χρειάζεται κλπ. Είναι βλακίες. Υπάρχει ένας τέτοιος κατ' εμέ διχασμός που θεωρώ ότι πρέπει να συγκλίνουν για να μπορούμε να φτιάξουμε ένα καλύτερο κόσμο, γιατί ο στόχος και του συγγραφέα και του θεάτρου νομίζω ότι είναι ένας καλύτερος κόσμος. Αλλιώς θα κάναμε κάτι άλλο. Σίγουρα. Τώρα ας ακούσουμε ένα τραγούδι και επιστρέφουμε. Μιλούσαμε εδώ με τους καλεσμένους, την Δίλητη Σωτηροπούλου και τον Βασίλη τον Παπαδημητρίου, τη συγγραφέα και σκηνοθέτη και τον σκηνοθέτη της παράστασης το 3% που θα αρχίσει να παίζεται σε λίγο στο θέατρο Ήλισσος. Λέγαμε πόσο σημαντικό είναι να αναπτύσσεται αυτή η επικοινωνία με τους θεατές και με το δρόμενο επί σκηνής. Πώς το βλέπετε εσείς, κυρία Σωτηροπούλου, τι κοινό σας ενδιαφέρει? Υπάρχει κάποιο κοινό που σκέφτεστε? Που με ενδιαφέρει? Υπάρχει ένα κοινό που συμπαθώ πιο πολύ. Για πείτε μας. Κάθε κοινό σε ενδιαφέρει. Συμπαθώ πιο πολύ, αλήθεια είναι, τους απλούς ανθρώπους και εκτιμώ αφάνταστα τη γνώμη τους. Επειδή είμαι ηθοποιός και σαν ηθοποιός γράφω και παίζω συνήθως κάποιον από τους ρόλους, έχω αυτή τη σχέση με το κοινό και όταν ακούσω κάτι από έναν απλό άνθρωπο που δεν είναι ούτε σκηνοθέτης, δεν έχει παιδεία, δεν έχει γνώση, λέω όψ, αυτός έχει δει κάτι, πάω και συζητάω τι κάνουμε εδώ πέρα, υπάρχει αυτό παιδιά, για να το ξαναδούμε, κάποιο λάθος έχουμε κάνει ή κάτι καλό είναι εκεί. Εκτιμώ πολύ τη γνώμη τους, γιατί πιστεύω ότι ο άνθρωπος θα είναι ανοιχτός από την καρδιά του, θα σου πει αλήθεια. Όταν όμως αναφερόμαστε σε ένα πιο εξεζητημένο σε εισαγωγικά κοινό, που και αυτό έχει ενδιαφέρον να το προσελκύσεις, εκεί πάνω πώς το χειρίζεστε? Το κοινό είναι πάντα ευπρόσδεκτο. Εξαρτάται πώς το χειρίζεται και εκείνο το κοινό. Ναι, πόσο έρχεται κοντά στον καλλιτέχνη. Έτσι. Απλά σκέφτομαι ότι την ώρα που εσείς σκηνοθετείτε δεν έχετε κάποιο συγκεκριμένο τρόπο να κατευθύνετε κάτι. Όχι. Το έργο είναι αφήνεστε απέναντι σε αυτό που αισθάνεστε. Έτσι εν αρχή είναι το έργο και από εκεί και πέρα η σκηνοθεσία και η δουλειά η ομαδική οδηγούν στην παράσταση. Εγώ πιστεύω ότι η σκηνή και για έναν ηθοποιό από την πλευρά του θεατή είναι μια ακτινογραφία. Για κάποιους θεατές είναι αξονικός τομογράφος που δείχνει τα πάντα, φαίνονται όλα. Για κάποιους δείχνει ίσως τα βασικά, ανάλογα ο καθένας έχει τις προσλαμβάνουσες του. Για μένα η δουλειά του κάθε καλλιτέχνη, όχι μόνο στο θέατρο, είναι να δώσει την αλήθεια του όσο πιο ξεκάθαρα μπορεί και ειλικρινά, και ο καθένας θα προσλάβει αυτό που έχει να προσλάβει. Ξέρετε, μπορεί κάποιος πραγματικά να πάει να δει ένα πάρα πολύ δύσκολο κείμενο και όλα ξεκινάνε φυσικά από το κείμενο, αν έχει κάτι να πει, και να κάνει απίστευτες αναλύσεις εξαιρετικές για ένα έργο για το περιμένοντας τον κοντό, ας το πούμε, ένα πάρα πολύ βαθύ δύσκολο έργο.
Και μπορεί να το δει κάποιος, γιατί μου έχει τύχει, τελείως απαίδευτος άνθρωπος, και να σου πει τι ωραίο, πώς το κατάλαβα. Και λες, αλήθεια, τι κατάλαβατε από αυτό που ξέρεις ότι δεν έχει δει θέατρο πάνω από 1-2 φορές στη ζωή του. Και να σου πει, περίμενε και δεν ερχόταν αυτό που ήθελε ποτέ. Και έχω ένα γιο στη φυλακή. Τι να του πεις αυτού του ανθρώπου? Αυτός έχει καταλάβει πολλά περισσότερα. Αλλά έτσι είμαστε κι εμείς. Ο καθένας καταλαβαίνει από το σημείο που στέκεται. Και καμιά φορά νομίζουμε ότι καταλαβαίνουμε περισσότερα ή λιγότερα, αλλά μπορεί να μην έχουμε καν ιδέα για το τι είναι πίσω μας, να είμαστε μέσα στον κύκλο. Οπότε εσύ απλά με ειλικρίνεια καταθέτεις μια συγκεκριμένη άποψη, γιατί πιστεύω ότι έχεις την ευθύνη να επιλέγεις, αφού είσαι καλλιτέχνης, να παίρνεις μια θέση και να κάνεις μια ξεκάθαρη πρόταση, να επιλέγεις τι θες να πεις, και μετά το κοινό είναι όλοι ευπρόσδεκτοι. Και όσον αφορά την ψηφιακή τεχνολογία, η οποία φαντάζομαι ότι παίζει πολύ μεγάλο ρόλο στην παράστασή σας και που όλοι είμαστε εθισμένοι σιγά σιγά και εθιζόμαστε ακόμη πιο πολύ, γιατί μια που βλέπω εδώ στο δελτίο ότι η Ξένια παρακολουθείται από κάμερες και μιλάει με το Skype και όλα αυτά, πιστεύετε ότι αυτά δεν μας έχουν βοηθήσει? Ναι, μας βοηθάνε. Έχουμε μηδενείς τις αποστάσεις. Σαφώς μιλάμε με τους φίλους μας στο εξωτερικό, είναι σαν να είναι δίπλα μας. Εδώ εμείς σβήσαμε τούρτα, κεράκια, ας πούμε, όταν είχε ο άντρας της Στέλλας τα γενέθλιά του και εμείς ήμασταν από εδώ, εκείνη ήταν στην Αγγλία και εμείς εδώ και είχαμε πάρει την τούρτα και σβήσαμε. Είναι ωραίο αυτό από μια άποψη. Ναι, από μια άποψη είναι ωραίο. Όντως, από την άλλη άποψη μπορεί πραγματικά να οδηγηθεί σε έναν κόσμο, ακριβώς χωρίς να το καταλάβεις, που ας πούμε η Ξένια κατά κάποιο τρόπο συνομιλεί με κάμερες, ζει με τις κάμερες. Έχει και τη φύλακά της βέβαια, η οποία της κάνει μαθήματα χορού. Λοιπόν, αλλά ουσιαστικά η παρέα της είναι οι κάμερες και το πρόσωπο που εισβάλλει η Μελίνα, η μετανάστρια. Οπότε μπορεί να φτάσει να νομίζεις ότι να έχεις επικοινωνία και να έχεις ουσιαστική επικοινωνία, αλλά τόσο μακρινή που ουσιαστικά παραμένει να είσαι μόνος σου, έτσι, και χάνεις και την επαφή σου με τον κόσμο, με τη φύση. Φυσικά η δικιά μας ηρωίδα εδώ είναι φυλακισμένη, αλλά έχουμε ζήσει όλοι λίγο πολλές φορές εποχές που ήμασταν φυλακισμένοι στο σπίτι μας, συνομιλώντας με το Skype, με το ίντερνετ. Μα και το τηλέφωνο ήταν μια μορφή ψηφιακής εξέλιξης μια συγκεκριμένη περίοδο. Έτσι δεν είναι? Ναι, τότε. Ναι, ειδικά το ίντερνετ ακόμα περισσότερο, γιατί σου προσφέρει τα πάντα. Έχει και την εικόνα και ξαφνικά κλείνεσαι χωρίς να το καταλάβεις. Χάνεις κάθε επαφή με τη φύση. Έτσι, και με μια αλληλεπίδραση πιο σωματική και ψυχική και σωματική που σου προσφέρει η παρέα, η πραγματική παρέα. Και η έξοδος, η φύση. Η κοινωνικοποίηση. Η κοινωνικοποίηση έχει και το ίντερνετ. Όχι, εννοώ η κοινωνικοποίηση με τον κόσμο. Ναι, η πραγματική επαφή, αυτό που λέω, η σωματική. Και είναι κάτι που υπάρχει στο έργο και αυτό το στοιχείο αναφέρεται επίσης. Να σας ρωτήσω και επίσης για την σχέση των 3 σκηνοθετών, έτσι, γιατί και για τα παραλυπόμενα, πώς σου είναι να σκηνοθετούν 3 σκηνοθέτες στην ίδια παράσταση? Γιατί και σε αυτό είναι μια καινοτομία. Και αυτό είναι μια καινοτομία, ναι. Γενικά, εντάξει, πώς το δουλέψατε αυτό? Έχουν ξεκινήσει τώρα από μένα αυτές οι καινοτομίες. Είναι site specific και σε αυτό το τομέα, νομίζω. Κοίτα, όταν το 1990 έκανα θέατρο, ξεκίνησα το θέατρο δρόμου στην Ελλάδα εδώ, έχω μια τάση να κάνω λίγο extreme πράγματα, εννοώ για την εποχή τους. Οπότε κάπως ήρθε να είμαστε. Ήθελα άλλο ένα σκηνοθέτη, αλλά ήθελα να είμαστε 3. Ωραία. Και δεν το φοβήθηκα και δεν το φοβήθηκαν και τα παιδιά. Ενδιαφέρον. Ήθελα επίσης να είναι στη γενιά τους, που είναι πιο νέοι από μένα, και να είναι και ηθοποιοί. Γιατί εγώ πιστεύω πολύ στους ηθοποιούς σκηνοθέτες. Θέλω να είναι ηθοποιός σκηνοθέτης, γιατί είναι καλύτερος. Ξέρει να καθοδηγήσει καλύτερα τον ηθοποιό. Έτσι λοιπόν είχαμε τις διαφωνίες μας. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και δύσκολο, αλλά και φοβερά ενδιαφέρον. Και τελικά κάθε φορά καταλήγαμε κάπου. Ωραία. Εμείς θα ακούσουμε μουσική τώρα και αμέσως μετά θα σας κάνω την επόμενη ερώτηση. Με τους καλεσμένους μας, τη Βίλη Σωτηροπούλου και τον Βασίλη Παπαδημητρίου, μιλάμε για το 3%. Το 3% λοιπόν, θα μας πείτε γιατί 3%?
Δεν θα σας πούμε. Δεν θα μας το αποκαλύψετε. Όχι, αυτό είναι για να έρθει να δείτε την παράσταση. Πολύ ωραία. Νομίζω ότι έχουν 97% πιθανότητες να μάθουν στην παράσταση και να γίνουν μέρος του 3%, γιατί αυτό θα θέλαμε. Πάρα πολύ ωραία. Γιατί βλέπω εδώ ότι αναφέρεται στο ίδιο γαϊτανάκι του 3%. Και προσπαθώ να το αποκρυπτογραφήσω αυτό στο δελτίο τύπου, αλλά δεν μπορώ να οδηγηθώ κάπου. Γιατί αυτό το γαϊτανάκι είναι που με μπλέκει λίγο. Το γαϊτανάκι είναι ακριβώς ότι ο ένας, όπως λέμε, το γαϊτανάκι του έρωτα πιάνεται από τον άλλον και μπλέκονται, ενώ είναι τόσο διαφορετικοί φαινομενικά. Στην πραγματικότητα δεν είναι. Βγαίνει το μέσα, η καρδιά. Κάποια στιγμή και έτσι πιάνω. Και γι' αυτό ήταν πολύ σωστή και η επιλογή σας με το «Ακούω την αγάπη». Τις τρύπες, βέβαια. Πολύ ωραία, που τη σωστή στιγμή μπήκε από τον Κώστα, το Μουρελά, που είναι κοντά μας στον ήχο. Να πούμε για την παράσταση άλλη μια φορά, για όσους ακροατές δεν μας άκουσαν από την αρχή, ότι η παράσταση θα βρίσκεται σε ζωντανή σύνδεση της θεατρικής σκηνής του Ηλισσού, του Θέατρου Ηλισσού, με Αγγλία-Γαλλία μέσω Skype. Είναι μια site-specific παράσταση. Θα μας πείτε γι' αυτό λίγο περισσότερα λόγια όσον αφορά τους ηθοποιούς? Ναι. Και ποιοι η είναι Στέλλα πού? Τροκάνα είναι στην Αγγλία και θα παίζει μαζί μας τις Κυριακές. Ο Γιώργος Ωνάσιος είναι στην Ελβετία και η Αθηνά η Αξιώτου στο Παρίσι και θα είναι μαζί μας τη Δευτέρα. Ο Γιώργος Ωνάσιος παίζει τον ρόλο του Άρη και θα είναι και τις Κυριακές και τις Δευτέρες. Θα τον βλέπουμε και θα παίζω εγώ μαζί του. Και η Μίνα η Λαμπροπούλου. Να πούμε τους ηθοποιούς, να πούμε λίγο τους συντελεστές. Οι ηθοποιοί είναι η Μίνα η Λαμπροπούλου, ο Πασχάλης ο Μαρμεγκάκης, Στέλλα Τροκάνα, Αθηνά Αξιώτου, ο Γιώργος Ωνάσιος. Η σκηνογραφία είναι της Ανδρομάχης Μοντζολή. Οι φωτισμοί είναι της Άννας Σωτρίνη και η μουσική επιμέλεια του Δημήτρη Λαλούμη. Σκηνοθέτες είπαμε είναι η Ροζαμάλη Κυρίου, ο Βασίλης Παπαδημητρίου και εγώ. Και το θέατρο είναι ένα πολύ γλυκό μικρό θεατράκι στο κέντρο της Αθήνας, ο Ηλισσός. Και θα παίξουμε για σίγουρα 2 μήνες, Κυριακές Δευτέρες. Ωραία. Είπατε πριν ότι πιστεύετε πολύ στους ηθοποιούς που δημιουργούν και εκτός που σκηνοθετούν και γράφουν πιθανόν και όλα αυτά. Η ενασχόλησή σας με τα νομικά έχει κάποια σχέση με όλο αυτό? Τα εγκαταλείψατε? Ρωτάω την Βίλη γιατί διάβασα το βιογραφικό της. Μπορεί και εσείς να έχετε σπουδάσει κάτι, θα μας πείτε αμέσως μετά. Τα εγκατέλειψαν, ξέρεις, αυτά γίνονται, είναι κοινή συνενέση στο διαζύγιο. Παρ' όλα αυτά, ό,τι μαθαίνει κανείς δεν έχει πολύ ενδιαφέρον. Είναι του πολύ προσθέτει. σημαντικό. Ναι. Και στο χώρο τον δικό μας, γιατί αυτή την κουβέντα είχαμε πριν και με τον Γιάννη τον Καλατζόπουλο, ότι είναι πολύ σημαντικό να είναι κανείς βαθιά έτσι, γνώστης κάποιων πραγμάτων. Ναι, δεν νομίζω βέβαια ότι οι σπουδές σου προσφέρουν βαθιά γνώση. Έτσι, σε φέρνουν σε επαφή πιο άμεση με τον λόγο, με τη γλώσσα, με την κοινωνικοποίηση, την πολιτικοποίηση κλπ. Αλλά δεν είναι τόσο σημαντικό. Από εκεί πέρα είναι τι θα κάνεις εσύ στην πορεία της ζωής σου. Ωραία. Εγώ λοιπόν θα κλείσω με μια τελευταία πολύ σύντομη ερώτηση, επιγραμματική σχεδόν. Αυτή λοιπόν την ελευθερία της ανελεύθερης ξένιας, πιστεύετε ότι η ελευθερία είναι κάτι που αποκτιέται από μέσα? Μπορεί κανείς να βρει την ελευθερία μέσα από τον εαυτό του? Κυρίως. Πιστεύω κυρίως, και μία από τις αγαπημένες μου ματάκια στο έργο είναι αντίκρισα και πάλι τον εαυτό μου. Γιατί για όλο αυτό που συζητούσαμε ξεκινάει από εμάς. Όσο και αν δύσκολο και αν είναι το περιβάλλον που ζούμε. Επηρεάζει, αλλά ξεκινάει από εμάς και θα έπρεπε να ξεκινάει. Είναι η δική μας ευθύνη. Ωραία. Συμφωνώ με τον προλαλήσαντα. Δεν μπορεί παρά να συμφωνήσει. Συμφωνώ, ναι. Εγώ θέλω να σας χαιρετήσω, να ευχαριστήσω τους καλεσμένους μας, τον Κώστα τον Μουρελά. Εμείς σας ευχαριστούμε πολύ. Να δώσουμε ραντεβού την επόμενη Παρασκευή. Εσείς να έχετε ένα όμορφο Σαββατοκύριακο. Σας αποχαιρετάμε με ένα ωραίο τραγούδι, νταλάρα, γιόκλημα, και ας ονειρευτούμε λίγο την ελευθερία που όλοι θέλουμε και όλοι ίσως την έχουμε.